Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Θα παίξουμε multiplayer σήμερα. CD player, sorry. Το βίντεο θα βγει 10 λεπτό. Θα φτιάξουμε λίγα ένα σπιτάκι. Θα κάνουμε πραγματάκια. Δηλαδή σήμερα είναι 9/82/2014 η ώρα 6:42. Σήμερα τι θα κάνουμε? Θα παίξουμε Minecraft όπως βλέπετε. Θα κάνω multiplayer, θα αρχίσω πρώτα και μετά θα πηγαίνω σε servers. Το παλαγκάρουμε λίγο τώρα. Ωραίος κόσμος. Οκ, ας σπάσουμε λίγο. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να σπάσουμε λίγο ξύλο. Νομίζω 16 θέλουμε για να παρήσουμε 64. Εμείς θα πάρουμε λίγη πέτρα και μετά θα κάνουμε ένα σπιτάκι και μετά θα τελειώσει όλο το βιντεάκι. Και μετά σε επόμενο επεισόδιο θα κάνουμε ένα μαϊνάκι καλό και θα κάνουμε και άλλα πολλά καλά πράγματα. Οκ, για τώρα θα φτιάξω ένα crafting table. Επόμενο βήμα, crafting table με 4 κουτάκια. Δηλαδή 4 κουτάκια έχει το δικό σου. Αυτό έχει 9. Οκ, παίρνουμε αυτό. Θα χρειαστούμε φάι. Κάτσε που το έχουμε, μια ace, καλό. Καλά είναι το ace. Για 10 χρονών ηλικία είναι καλά. Yeah, time to mine. Σκάψουμε να βρούμε πέτρα. Για αρχή θα το σκάψουμε κάπου εδώ μέσα το σπίτι μας. Ή δεν ξέρω ακόμα τι θα κάνουμε. Ή σε ξύλο νομίζω θα το κάνουμε. Εγώ λέω σε ξύλο. Ας πάρουμε λίγη πετρούλα. Κροκάλα τη λένε αυτοί. Κόμπλισαν δηλαδή. Κροκάλα. Και νομίζω θα φτάσει λίγοι 20 κροκάλες. Κόμπλισαν. Άμα το γιατί τα λέω συνέχεια στα ελληνικά. Άλλη μία. Οκ. Θα φτάσει για να κάνουμε πραγματάκια. Οκ, τώρα για αρχή θα κάνουμε ένα τσακουράκι. Οκ, φτάνει. Και θα κόψουμε λίγο ξύλο για να φτιάξουμε ένα ωραίο σπιτάκι και μετά θα πάρουμε λίγη πέτρα και εκεί θα τελειώσει το βίντεο. Και να βρούμε και λίγο κοουλάκι. Μέχρι εκεί. Όσο πάει το βιντεάκι. Οκ. Κόβουμε λίγο. Στο πρώτο μου επεισόδιο έχω τώρα 25 views. Νομίζω είναι καλά. 25 views. Ναι. Για τώρα δηλαδή, για σήμερα χθες που το ανέβασα είχε τίποτα, 20. Σήμερα έχει 25, καλύτερα τα πάμε νομίζω. Όχι, νομίζω τόσο ξύλο θα φτάσει. Και τόσο τέτοιο ξύλο θα φτάσει. Οκ, πού να κάνουμε τώρα το σπίτι μας? Βρήκα χώρο, βρήκα. Και pumpkin, ναι, pumpkin. Τα μικρά παιδιά που θα το βλέπουν αυτό. Σκυλάκια, ναι. Τα μικρά παιδιά που δεν ξέρουν να παίζουν Minecraft. Και ένας μεγάλος που δεν ξέρει να παίζει Minecraft. Θα του δείχνω εγώ πώς να παίζει. Αν είναι, πείτε μου και το name στο Skype του. Να μπαίνουμε, να μιλάμε. Όποιος θέλει να μιλάμε μαζί σε Skype name. Να μου πει κάτω στα description το Skype του. Αν θέλει κανένας να μιλήσει με μένα, να παίξει μαζί μου Minecraft, να τους πω τους servers. Από τους servers να τραβήξουμε μαζί βιντεάκι. Αν έχει κανένα κανάλι κάποιος, να μου πει να το κάνω εγγραφή. Τέτοια πραγματάκια. Οκ, βρούμε ένα σπιτάκι
να κάνουμε τώρα εδώ πέρα κάπου, δεν βρίσκω χώρο. Αγκάρω πάρα πολύ εγώ. Εσείς μπορεί να μην το βλέπετε αυτό. Βρήκαμε πολύ χώρο. Το σπίτι θα είναι μικρό. Ας αρχίσουμε. Σταματώ λίγο το βίντεο και επιστρέφω. Ξανά ήρθα. Χτυπούσα το τηλέφωνο, ναι. Τι σας το λέω και εσάς. Τόσο σπιτάκι νομίζω θα φτάνει. Έλα πίσω εδώ. Έλα εδώ. Yes. Κοντά. Επειδή τι ώρα είναι. Απόγευμα πρωί. Όχι πρωί, τι λέω. Για αρχή ακόμα δεν θα βάλουμε τζάμια. Δεν κολλάω λίγο τώρα. Όποιος θέλει θα του δείξω πώς μπορούμε να κατεβάσουμε το Bandicam και άλλα πράγματα που θέλει να μου πει. Θέλει 2 πόρτες. Ακούτε. Ας βάλουμε αυτό κάτω. Τι θέλουμε τώρα εμείς. Ναι. Αυτό θέλουμε να κάνουμε μόνο. Ωραία. Καταπληκτικά. Νομίζω φτάνει αυτό. Ας βάλουμε και από πάνω και την οροφή. Νομίζω 2 φτάνουν. Φτάνει νομίζω. Μετά μόλις πάρω. Ναι, το ξέρω. Κλικ. Empty. Πόσο ξύλο έχουμε για να κάνουμε πόρτες. 6 μόνο ξύλο. Εντάξει, μία πόρτα την κάνουμε. Άλλη μία πόρτα θέλουμε. Δεν θα πάω και μέχρι και το end. Αυτό δεν το ξέρω ακόμα. Αν πάω μέχρι το end. Γιατί είναι πολύ δύσκολο. Θα θέλει πολλά επεισόδια. Δηλαδή μέχρι 16 μέχρι και 30 επεισόδια θα θέλει για να κάνω. Το βιντεάκι. Λίγο θα σταματήσω μόλις κάνω το σπίτι. Ήμουνα ο Ανδρέας Τσακόγιας. Ήσασταν οι φίλοι μου. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!